Αγάπη μου. Καλά, ακόμα έτσι είσαι, δεν θα ετοιμαστείς? Καλά, μέχρι τις 8 έχω ώρα ακόμα. Καλέ, ποιο 8? Σε λίγο είναι η κράτηση, έχω κλείσει τραπέζι. Έχει τραπέζια στο γήπεδο. Όπα, ποιο γήπεδο? Σήμερα δεν έχουμε επέτειο και είχαμε πει θα πάμε για φαγητό. Sorry, μωρό μου, το είχα ξεχάσει. Απλά σήμερα είναι ο τελικός conference. Παίζει ο Ολυμπιακός Φιωρεντίνα. Ποιος Ολυμπιακός και ποια Φιωρεντίνα? Σήμερα έχουμε επέτειο και θα πας στο γήπεδο. Μια φορά φτάσαμε κι εμείς στον τελικό, να μην πάω να το δω. Οκ, θες να χωρίσουμε δηλαδή? Όχι, καμία σχέση. Δεν σου είπα ότι θέλω να χωρίσουμε. Σου είπα απλά ότι θέλω να πάω να δω τον τελικό. Διάλεξε ή εμένα ή τον Ολυμπιακό. Εντάξει. Ηλία, περίμενε. Τι? Τίποτα, μωρέ, θα σου εξηγήσω. Να σου πω, δεν σε πειράζει να με φιλοξενείς σήμερα, Όχι, δεν με πειράζει, αλλά πώς θα τα βάλουμε όλα αυτά? Έλα, μωρέ, πάμε και να δούμε τώρα. Θα χάσουμε το παιχνίδι. Πάμε.